και κύριοι, χαίρετε. Είναι η εκπομπή Γεωπολιτικά, μια επιτομή των κυριωτέρων γεωπολιτικών εξελίξεων στην Ελλάδα, στην περιοχή μας και σε ολόκληρο τον κόσμο. Στην προηγούμενη εκπομπή που είχαμε την τιμή να φιλοξενούμε 3 πρέσβεις επιτιμή, στην οποία αναλύσαμε οριζοντίως και καθέτως το Κυπριακό, είχαμε προαναγγείλει ότι όταν θα προβάλλεται η εκπομπή, την Κυριακή δηλαδή, πιθανόν να έχουμε ένα άλλο τοπίο στην περιοχή και όντως αυτό έγινε. Είχαμε την επίθεση του Ιράν, μια πυραυλική επίθεση με 350 μη επανδρωμένα αεροσκάφη, πυράβλους κρούζ και βαλιστικούς πυράβλους εναντίον του Ισραήλ. Θα μιλήσουμε για αυτή στη συνέχεια. Και την Παρασκευή, την προηγούμενη Παρασκευή δηλαδή, είχαμε μία ένδειξη επίθεση στην πόλη Ισφαχάν του Ιράν. Επειδή λοιπόν, καταρχάς το ζήτημα είναι εξαιρετικά κρίσιμο, το όλο ζήτημα, γιατί ένας ενδεχόμενος, μία επέκταση της σύγκρουσης και ένας ενδεχόμενος πόλεμος Ισραήλ-Ιράν, Ιράν-Ισραήλ, υπάρχει κίνδυνος να εμπλέξει και άλλες χώρες, τις ΗΠΑ, την Κίνα, τη Ρωσία, που έχουν συμφέροντα στην περιοχή του Ιράν. Επειδή λοιπόν είναι τεράστια σημασία ζήτημα, κάναμε επιστρατεύσαμε σε εισαγωγικά τον κύριο Αϊφαντή, ο οποίος υπηρέτησε, ήταν το πρώτο τελευταίο πόστο του στην Τεχεράνη, και τον παρακαλέσαμε να είναι και σήμερα μαζί μας, γιατί όντως οι γνώσεις και η εμπειρία του από το Ιράν, αλλά και από τη Μέση Ανατολή, γιατί ήταν παρόν και σε μια άλλη κρίση, στον πόλεμο Ισραήλ-Χεσμολάχ του 2006, η εμπειρία του λοιπόν και οι γνώσεις του είναι χρήσιμες και γι' αυτό θεωρήσαμε σωστό να τον φιλοξενήσουμε και σήμερα στην εκπομπή μας. Κύριε Πρέσβη, ζητούμε συγγνώμη που σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Κουράζουμε. Σας καλωσορίζουμε στην εκπομπή για άλλη μια φορά και να ξεκινήσουμε καταρχάς από το πλήγμα, το αεροπορικό πλήγμα που δεν έχει αναλάβει ποτέ την ευθύνη το Ισραήλ, αλλά στην ουσία δεν αρνήθηκε ότι είναι αυτό. Από το πλήγμα στο προξενείο του Ιράν στην Δαμασκό, που από εκεί και μετά ξεκίνησε όλη αυτή η διαδικασία που είπαμε, δηλαδή η επίθεση του Ιράν και η αντεπίθεση, αν θέλετε, του Ισραήλ. Τι έγινε, πώς έγινε αυτό το χτύπημα? Ήταν ένα καθαρά, είχε στρατιωτικό στόχο, επιχειρησιακό στόχο, γιατί εκεί σκοτώθηκε ένας ταξίαρχος στον φρόντο της Επανάστασης και άλλοι 7 αξιωματικοί, ή είχε άλλους στόχους? Πώς κρίνεται αυτή την πρώτη επιχείρηση για να πάμε μετά στα υπόλοιπα? Εάν θέλανε οι Ισραηλινοί, κύριε Καλετερίδη, να χτυπήσουν την ηγεσία των φρουρών της Επανάστασης στη Συρία, του αποσπάσματος των φρουρών της Επανάστασης που επιχειρεί στη Συρία και το οποίο είναι κάποιες χιλιάδες άνδρες, θα μπορούσαν να το κάνουν οπουδήποτε αλλού εκτός από το προξενείο. Κάνοντας το στο προξενείο, δηλαδή σε ιονή, σε λογιζόμενο έδαφος του Ιράν, ο στόχος ήταν σαφής, θέλανε την κλιμάκωση. Θέλανε δηλαδή ένα πλήγμα τόσο θανατηφόρο αλλά και τόσο προκλητικό και ηχηρό. Και ηχηρό ακριβώς, που να μην μπορεί να το παραβλέψει η Ιρανική ηγεσία, η οποία έχει δείξει μεγάλη αυτοσυγκράτηση για συγκεκριμένους λόγους. Διότι οι Ιρανοί δεν θέλουν να μετατοπιστεί η αντιπαράθεση από την γενοκτονία στη Γάζα, που πρέπει να είναι και στο επικοινωνιακό προσκήνιο, και από την επαπειλούμενη γενοκτονία στη Δυτική Όχθη, όπου ήδη αρχίζουν τα προεόρτια. Δεν θέλουν να στραφεί ο φακός της παγκόσμιας κοινής γνώμης και των ενδιαφέρον της σε μια κοκορομαχία ανταλλαγής πληγμάτων μεταξύ Ιράν και Ισραήλ, δεδομένου ότι ούτε η μία χώρα ούτε η άλλη μπορεί να εισβάλλει και να στείλει... Γιατί δεν υπάρχει γεωγραφική εγκύτητα. Άρα το Ισραήλ το έχει εξαγγείλει από την πρώτη στιγμή, είπε ότι αυτό που συνέβη την 7η Οκτωβρίου ήταν ένα σύμπτωμα, η αιτία είναι το Ιράν. Έχει διατηρηγμένη πρόθεση να επεκτείνει τον πόλεμο, αυτό έκανε. Το Ιράν απάντησε με έναν τρόπο, ο οποίος έδειξε 2 πράγματα. Το πρώτο είναι ότι αν ήθελαν να προκαλέσουν νεκρούς, θα είχαν
θα μπορούσαν να το είχαν κάνει. Θα είχαν στοχεύσει σε περιοχές που υπάρχουν άμαχοι, εννοείται. Και θα είχαν χτυπήσει από περιοχές που είναι πολύ πιο κοντά στο Ισραήλ, δηλαδή από τον Νότιο Λίβανο. Οπότε ο χρόνος αντίδρασης θα ήταν ελάχιστος, ο κορεσμός μεγάλος, επίσης μεγάλος, και θα είχαν περάσει πολλά πλήγματα. Κύριε Πρεσβή, συγγνώμη, αλλά είχε δικαίωμα το Ιράν, υπάρχει η Χεσμολάχ και αν θέλετε θα το θέσω μετά, θα σας θέσω αυτό το θέμα, αλλά είχε δικαίωμα το Ιράν να οδηγήσει στην καταστροφή το Λίβανο, γιατί αν είχε κάνει αυτό, αν είχε κάνει μια μαζική επίθεση με ιρανική ταυτότητα χρησιμοποιώντας το έδαφος του Λιβάνου, θα οδηγούσε στην καταστροφή. Δεν είναι και έντιμο πολιτικά. Προφανώς ένας λόγος που δεν το έκανε είναι αυτός. Αλλά αν ήθελε να είναι θανάσιμη για το Ισραήλ, υπήρχε τρόπος. Υπάρχει τρόπος το Ιράν και να αναπτύξει βαλιστικούς πυράβλους μέσα σε εμπορευματοκιβώτια. Θα χρησιμοποιούσαν τους υπερηχητικούς. Που... Ναι, αλλά έχουν και βαλιστικούς πυράβλους μέσα σε εμπορευματοκιβώτια και τόσες εκατοντάδες πλοία στην Ερυθρά θάλασσα, στη Μεσόγειο, κουβαλούν εμπορευματοκιβώτια. Αν ένα πλοίο έχει 2 τέτοια containers με 4 πυράβλους συνολικά, είναι μια θανάσιμη απειλή για το Ισραηλινό έδαφος. Ο χρόνος αντίδρασης είναι μικρός και ο ευνηδιασμός μεγάλος, γιατί δεν μπορεί κανείς να τα επιτηρεί όλα. Και από τη στιγμή που θα εκτοξευθεί ο πύραυλος μέχρι τη στιγμή που θα πλήξει το στόχο, υπάρχουν ελάχιστα λεπτά για να μπορέσει να αντιδράσει το Ισραήλ. Συνεπώς, έδειξαν 2 πράγματα. Ότι μπορούν να το κάνουν, ότι μπορούν, γιατί είναι μέσα στο βεληνικές τους το Ισραήλ, ξεκινώντας από τις βάσεις στο δυτικό Ιράν. Και το άλλο που έδειξαν είναι ότι το κάνουν και μένουν όρθιοι. Δηλαδή ότι η αποτροπή του Ισραήλ δεν λειτουργεί. Αποτροπή τι σημαίνει? Να μην τολμήσεις να κάνεις κάτι γιατί φοβάσαι τις συνέπειες. Το Ιράν είπε λοιπόν ξεκάθαρα ότι εγώ δεν τις φοβάμαι, και όχι μόνο δεν τις φοβάμαι αλλά δεν κάνω τίποτα, κάνω κιόλας. Χτυπάω. Και γι' αυτό το Ισραήλ έχει τώρα πρέπει να αποκαταστήσει το κύρος του και την αποτροπή του κατά κάποιο τρόπο, και γι' αυτό σήμερα το πρωί έπληξε με drones το Ισφαχάν. Είναι το κεντρικό Ιράν προς τον νότο. Το Ισφαχάν είναι σχετικά κοντά στον Περσικό κόλπο, στη θάλασσα, το χωρίζει μια μεγάλη και ψηλή οροσειρά. Είναι μια πάρα πολύ ωραία πόλη, μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς. Ήταν η αυτοκρατορική πρωτεύουσα του Ιράν και είναι και σε 800 μέτρα υψόμετρο. Είναι, όπως και η Τεχεράνη είναι πολύ πιο ψηλά, αλλά όλη η Ιρανική έρημος είναι σε υψίπεδο. Λοιπόν, εντάξει, έπληξαν με 3 drones. 3 drones έχουν εντοπίσει οι Ιρανοί, αυτά ομολογούν. Τώρα αυτά που κυκλοφορούν ότι έχει κληθεί ραδιενέργεια και τα λοιπά, COVID, μαμούνια και ό,τι άλλο μπορεί να πει προπαγάνδα, δεν νομίζω ότι πρέπει να τα παίρνουμε σοβαρά. Έχουμε νομίζω δήλωση από την Επιτροπή Ατομικής Ενέργειας. Και η Επιτροπή Ατομικής Ενέργειας είπε ότι δεν ενεχνεύει αυξημένα ποσοστά ραδιενέργειας, δηλαδή ότι επλήγησαν πυρηνικές εγκαταστάσεις και κατά τέτοιο τρόπο ώστε υπήρξε μαζική έκκληση ραδιενεργού υλικού. Δεν είναι. Οι εγκαταστάσεις αυτές είναι μέσα σε βουνά, είναι υπόγειες, είναι σε τούνελ. Δεν μπορούν να πληγούν από ντρόουν ή από... χρειάζεται μαζικός βομβαρδισμός με ειδικά όπλα και πάλι είναι αμφίβολο εάν. Παραβίασε το Ισραήλ για να πλήξει τον εναέριο χώρο του Ιράκ. Καταρχάς, πώς έγινε το πλήγμα αυτό? Ήταν τα drone εκτοξεύτηκαν ή απογειώθηκαν από το έδαφος του Ιράν, ή είχαμε αυτό που λέτε, υπήρχε δηλαδή και ο αεροπορικός βομβαρδισμός? Τι πληροφορίες έχετε? Καταρχάς, κύριε Πρέσβη, να πούμε ότι η εκπομπή γράφεται την Παρασκευή το μεσημέρι, γι' αυτό και είπατε σήμερα, και θα προβληθεί την Κυριακή. Βεβαίως. Η δικιά μου πληροφόρηση είναι ότι τα drones αφέθηκαν από αεροπλάνα για να μειωθεί ο χρόνος πτήσης τους και ενημέρωση των Ιρανών από τα ραντάρ τους ότι έρχονται. Τα drones μπορούν να κάνουν ένα ευνηδιαστικό πλήγμα, δεν έχουν ισχύ πυρός, όγκο πυρός. Εξαπολύθηκαν 3. Ωραία. Το ζήτημα είναι εάν το Ιράν θα πει ότι θα εμείνει στο ότι το επεισόδιο έληξε ή θα επιμείνει να ανταποδώσει. Εάν οι Ισραηλοί περιοριστούν σε αυτό που έχουν κάνει, η εκτίμησή μου είναι ότι το Ιράν θα πει ότι εντάξει, συνεχίζουμε όπως πριν,
όπως πριν την προηγούμενη εβδομάδα που επλήγει το προξενείο τους, έκλεισε αυτός ο κύκλος ανταλλαγής χτυπημάτων. Εάν τώρα προχωρήσει σε δολοφονίες Ιρανών αξιωματούχων στο ιρανικό έδαφος, εκεί τα πράγματα θα είναι διαφορετικά, θα ανταποδώσουν με τον ίδιο τρόπο. Έχουν υπάρξει νεκροί Ισραηλινοί υπουργοί με τρομοκρατική ενέργεια. Ισραηλινοί στο παρελθόν. Και το Ιράν έχει το know-how, αν θέλει, να ανταποδώσει τα ίσα. Το ζήτημα είναι αν πολιτικά το συμφέρει. Κατά την άποψή μου, πολιτικά δεν το συμφέρει τίποτα. Αυτή τη στιγμή το Ισραήλ κάνει μια γενοκτονία στη Γάζα και ο φακός της παγκόσμιας κοινής γνώμης πρέπει να είναι σε αυτό το γεγονός και ετοιμάζεται να διαπράξει μια νέα εξίσου αποτρόπαια στη Δυτική Όχθη για να ξεφορτωθεί τους Παλαιστίνιους που έμειναν στα κατεχόμενα εδάφη. Κύριε Πρέσβη, λίγο θα ήθελα ένα θέμα τεχνικού, παύλα διπλωματικού χαρακτήρα. Το Ιράν έχει δημιουργήσει ο Κασίμ Σουλεϊμάνι μια εμβληματική στο χώρο στον οποίο εκκινήτο, ήταν ο διοικητής των φρουρών της Επανάστασης και ο άνθρωπος ο οποίος δημιούργησε τις δυνάμεις Al-Quds, δηλαδή τις ειδικές δυνάμεις των φρουρών της Επανάστασης, τους οποίους ιδιαίτερα μετά την απόπειρα ανατροπής στο Άσαντ, το 2011 ξεκίνησε, το 2013 αναπτύχθηκαν δεκάδες χιλιάδες και η Χεσμπολά αναπτύχθηκε. Άνδρες αυτής της δύναμης στη Συρία και στον Λίβανο η Χεσμπολά. Η Χεσμπολά φυσικά είναι ντόπιοι, δεν είναι ντόπιοι Σιήτες, δεν είναι Ιρανοί και έχουμε και τους Χούθι. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι το Ιράν έχει επιλέξει αυτήν την στρατηγική της δημιουργίας αυτού του δακτυλίου γύρω από το Ισραήλ και να χτυπάει με βίαιες ενέργειες, θα έλεγα πολεμικές ενέργειες στο Ισραήλ δια αντιπροσώπων, με πληρεξουσίους. Αυτό δεν νομιμοποιεί το Ισραήλ να στραφεί εναντίον του Ιράν? Διπλωματικά μιλάμε τώρα. Πώς το βλέπετε το θέμα? Το Ιράν όντως στα πλαίσια της αυτοκρατορικής του παράδοσης χρησιμοποιεί, όπως στην αρχαιότητα χρησιμοποιούσε εμπειροπόλεμους λαούς και φυλές στα όρια της αυτοκρατορίας, τους ενέτασε στο στρατό του και τους χρησιμοποιούσε σαν μακρύ χέρι του, έτσι κάνει και τώρα. Αυτό έκανε και με τους Έλληνες, τους λεγόμενους μισθοφόρους. Και πολλούς Έλληνες, ακριβώς. Ναι. Αλλά στη Συρία υπήρξαν Ιρανοί. Το κύριος όμως όγκος ήταν Σιήτες Αφγανοί. Σιήτες από το δυτικό Αφγανιστάν, την περιοχή της Χεράτ, οι οποίοι διώκονται από τους Ταλιμπάν, έχουν μεγάλο πρόβλημα. Αυτοί οι Σιήτες είναι από το Χεράτ, είναι και Ιραν. Μιλάνε νταρί. Δηλαδή μία γλώσσα στην οικογένεια των Ιρανικών γλωσσών. Ένας Ιρανός καταλαβαίνει τα νταρί όπως καταλαβαίνουμε εμείς τα κυπριακά ή τα ποντιακά, με λίγη προσπάθεια, αλλά καταλαβαίνει τι του λένε. Ήταν άνθρωποι από εκεί κυνηγημένοι. Απόλυτης νομιμοφροσύνης, γιατί είναι κυνηγημένοι και γιατί το Ιράν τους είχε δώσει καταφύγιο, γιατί το Ιράν τους ενέταξε στο πρόγραμμα περίθαλψης για τις οικογένειές τους, όσοι είχαν, σύνταξης, ένα πρόγραμμα πλήρους κοινωνικής ασφάλισης αυτών των ανθρώπων που μάχονται για την Al-Quds. Αυτή ήταν ο κύριος όγκος, αλλά η ελίτ ήταν, όπως και ο ίδιος ο Σουλεϊμανί, ήταν φρουροί της Επανάστασης, εκπαιδευμένοι πάρα πολύ καλά και το δόγμα, όπως μου το είχε εξηγήσει ο ίδιος ο Σουλεϊμανί, είχε κάνει τεράστια εντύπωση μια φράση του Χο Τσι Μίνχ που είχε πει «Οι Γάλλοι είναι ο ελέφαντας και εμείς είμαστε η ακρίδα». Πρέπει να πολεμήσει η ακρίδα τον ελέφαντα και το αβαντάζ της, το πλεονέκτημά της είναι η κινητικότητα. Συνεπώς είχε φτιάξει μια πολύ κινητική δύναμη, αποκεντρωμένη, η οποία ήξερε τι θα κάνει ακόμη και αν πληγεί η ανώτερη της διοίκηση, αποκεντρωμένη, με αντίληψη για το ποιος είναι ο στόχος του πολέμου και έτσι πολέμησε τον ISIS,
γιατί αυτή ήταν η εξεγερμένη κατά του Άσαντ. Η βασική αποστολή από το 2013 και μετά ήταν αυτή να βοηθήσουν τον Άσαντ να αποκαταστήσει την άσκηση κυριαρχίας σε περιοχές που είχε καταλάβει το Ισλαμικό κράτος. Και οι σύμμαχοι στη Συρία ήταν οι χριστιανοί. 40% της Συρίας είναι χριστιανοί, 35 με 40% είναι χριστιανοί. Οι χριστιανοί λοιπόν ήταν κάποιοι λίγοι Σουνίτες φυλές Σουνιτών που έμειναν πιστές στο καθεστώς και οι Αλεβοί, οι Δρούζοι, όλες οι μειονότητες δηλαδή συνασπίστηκαν απέναντι στους φανατικούς Ισλαμιστές, γιατί ήξεραν ότι αν η Δαμασκός γίνει η έδρα χαλιφάτου, οι ίδιοι δεν είχαν μέλλον σε αυτή τη γη. Το χαλιφάτο δεν ανέχεται μη πιστούς στο χώρο που ελέγχει. Συνεπώς, μαζί με αυτούς οι Ιρανοί έδωσαν μια πολύ σκληρή μάχη. Εγώ όταν ήμουν κάτω πρέσβης είχα, περιμένοντας να παραλάβω Έλληνες που ερχόντουσαν, τη σύζυγό μου που ερχόταν με την πτήση, είχα δει κατ' επανάληψη αεροπλάνα που έφταναν από τη Δαμασκό και τα οποία ακριβώς δίπλα εκεί στο αεροδρόμιο της Τεχεράνης, εκεί που επιβιβαζόταν η Lufthansa, επιβιβαζόταν οι εμπορικές πτήσεις για την Ευρώπη, ακριβώς δίπλα σε αυτά τα αεροπλάνα έβγαιναν και ερχόντουσαν τραυματίες. Πάντως, κύριε Πρέσβη, δεν μου απαντήσατε. Το Ισραήλ, δηλαδή αν ήταν η Ελλάδα στη θέση του Ισραήλ, πώς θα έπρεπε να αντιδράσει σε αυτές τις επιθέσεις με πυρά? Εδώ να δούμε το εξής, ότι το Ισραήλ έκανε το 2006 μια εισβολή στο Λίβανο και εκεί βρήκε τη Χεσμπολά. Η Χεσμπολά είχε κάνει απαγωγή Ισραηλινών στρατιωτών για να τους ανταλλάξει με αιχμαλώτους. Έκανε μια καταδρομική ενέργεια στο έδαφος του Ισραήλ. Η απάντηση το 2006 του Ισραήλ ήταν ότι περνάμε και θα φτάσουμε στον ποταμό Λιτάνη, ο οποίος ρέει παράλληλα με τα σύνορα, αλλά σε βάθος μέσα στο λιτανικό έδαφος, μέσα στο λιβανέζικο έδαφος. Περίπου 30 χιλιόμετρα. Περίπου 30 χιλιόμετρα. Δεν πέρασαν ούτε τα 2,5. Σε μια σειρά από κομμοπόλεις, μεγέθους 25-30 χιλιάδων κατοίκων, δηλαδή κεφαλοχώρια, τα οποία είναι στις κορφές των λόφων. Εκεί είναι πολύ εντυπωσιακό το τοπίο. Εκεί κόλλησαν οι Ισραηλινές ειδικές δυνάμεις, διότι τότε το Ισραήλ προσπάθησε να χρησιμοποιήσει μαζικά την αεροπορία του και επιλεκτικά στα στρατηγικά σημεία να τα καταλάβει με επίλεκτες δυνάμεις. Το σχέδιο αυτό το είχαν διαβάσει οι Ιρανοί, οι οποίοι εκπαίδευαν τη Χεσμπολά, και είχαν αναπτύξει δικές τους και βαριά οπλισμένες δυνάμεις, οι οποίες πρώτον χτύπησαν τα Ισραηλινά άρματα, τα Μερκάβα, καθώς πήγαιναν αμέριμνα. Και θυμάμαι ότι τους είχαν βιντεοσκοπήσει και έκαναν και έναν πόλεμο εικόνας, προπαγάνδας, καταπληκτικό. Δεύτερον, είχαν φτιάξει μια σειρά από υπόγεια καταφύγια με ξαερισμό, με νερό, με ντους μέσα, όταν τα είδαν οι Ισραηλοί, τα οποία ήταν σε απόσταση 1.800 μέτρων από τα σύνορα. Οι Ισραηλοί δεν είχαν καταλάβει τίποτα. Αυτά είχαν σκαφθεί επί 3 και 4 και 5 χρόνια. Και από εκεί βγαίνουν οι ομάδες κρούσης, χτυπούσαν με πυράβλους. Υπήρχε ολόκληρο υπόγειο δίκτυο. Γι' αυτό το Ισραήλ, παρά τους φοβερούς βομβαρδισμούς που έκανε στην παραμεθόρια περιοχή, κάθε φορά που οι αλεξιωτιστές του πήγαιναν να καταλάβουν, το βράδυ δεχόντουσαν επιθέσεις και γινόντουσαν μάχες σώμα προς σώμα, όπου είχαν μεγάλες απώλειες και οι δύο πλευρές. Το πρόβλημα είναι ότι η Χεσμπολά τότε ενέπλεξε 900 ανθρώπους όλους και όλους και πάρα πολλές κατιούσα, δηλαδή ρουκέτες του Δεύτερου Παγκόσμιου Πολέμου, οι οποίες ακριβώς από την περιοχή του ποταμού Λιτάνη έφευγαν και έπληταν το βόρειο Ισραήλ και τη Χάιφα, αποτέλεσμα να νεκρώσει το μισό το βόρειο Ισραήλ, οι άνθρωποι να φύγουν προς τον νότο, να έχει κλείσει το λιμάνι της Χάιφα, να πέφτουν στα Κουτουρού, όσο πιο στα Κουτουρού τόσο πιο τρόμο εμπιούσαν. Άρα ήταν ένας πόλεμος που δεν κέρδισε το Ισραήλ και τον κέρδισε η Χεσμπολά διότι επιβίωσε. Ναι, αλλά νομιμοποιείται το Ισραήλ να στραφεί κατά το Ιράν από τη στιγμή που οι πληρεξούσιοι του στρέφονται με όπλα πολεμικά εναντίον του? Το Ισραήλ κατέχει παλαιστινιακά εδάφη. Από τον πόλεμο του 1967 και μετά κατέχει παλαιστινιακά εδάφη. Το κράτος της Παλαιστίνης που προβλέφθηκε ήδη από το 1947 από τα Ηνωμένα Έθνη δεν είχε ιδρυθεί. Οι συμφωνίες του Όσλο καταγγέλθηκαν από τους ίδιους τους Ισραηλινούς και ο αρχιτέκτονάς τους δολοφονήθηκε.
ο Ισραηλινός πρωθυπουργός. Δολοφονήθηκε από εξτρεμιστή Εβραίο και ήταν ένας εθνικός ήρωας στο Ισραήλ, πρώην αρχηγός του Γενικού Επιτελείου, ο ήρωας του πολέμου του 1967, ο άνθρωπος που κατέλαβε την Ιερουσαλήμ κτλ. Άρα δεν νομίζω ότι ήταν έκπληξη για το Ισραήλ ότι όταν έχει αρχίσει μια ιστορία και επιχειρεί δια του ξύφους να επιβάλλει την κυριαρχία του, και οι άλλοι θα απαντήσουν με ίδια μέσα. Οι Παλαιστίνοι δεν έχουν κράτος. Προφανώς λοιπόν κάποιος πρέπει να τους ενισχύει. Τους ενισχύει το Ιράν, παλιότερα τους ενισχύει η Σοβιετική Ένωση, παλιότερα και διάφορα άλλα κράτη σοσιαλιστικές δημοκρατίες από την Ανατολική Ευρώπη. Κάποιος πρέπει να τους βοηθήσει. Άρα δεν είναι θέμα από άποψη δικαίου, ναι, ο υφιστάμενος κατοχή έχει το δικαίωμα της αντίστασης. Πάντως δεν δώσαμε απάντηση, κύριε Πρέσβη. Το Ισραήλ δεν μπορεί να έλαβε την απόφαση να κτυπηθεί ένα προξενείο ένας στρατηγός, που είναι μια καθαρά επιχειρησιακή απόφαση. Εκεί είναι ο στόχος μου, το καταστρέφω. Διότι αυτό έχει και το επέκεινα. Δηλαδή θα έπρεπε να υπολόγισε το Ισραήλ την αντίδραση του Ιράν. Δηλαδή υπάρχει άποψη που λέει ότι ο Νετανιάχου, για διάφορους λόγους και για επιχειρησιακούς, υπάρχει ένα τέλμα στη Γάζα, θα ήθελε την επέκταση της σύγκρουσης και στο Λίβανο και με το Ιράν για να προκαλέσει την εμπλοκή των ΗΠΑ και αν εμπλακούν οι ΗΠΑ είναι για αυτόν μία διέξοδος. Υπάρχουν και τα προσωπικού χαρακτήρα που έχει, τις δικαστικές του εκκρεμότητες. Εσείς τι βλέπετε σε αυτή την απόφαση? Υπάρχει πολιτική απόφαση πίσω από τα καθαρά επιχειρησιακά χαρακτηριστικά? Υπάρχει πολιτική απόφαση και η απόδειξη γι' αυτό, η καλύτερη απόδειξη είναι οι δηλώσεις Μπόλτον. Ο Μπόλτον ήταν σύμβουλος εθνικής ασφαλείας του Πρόεδρου Τραμπ. Παλαιότερα ήταν μόνιμος αντιπρόσωπος των Ηνωμένων Πολιτειών στο Συμβούλιο Ασφαλείας, ο οποίος Μπόλτον βγήκε και είπε ότι αυτή η ευκαιρία, αυτό που υπάρχει μετά την Ιρανική επίθεση κατά του Ισραήλ, επιβάλλει κατά την άποψη του Μπόλτον, είναι η ιδανική ευκαιρία Ισραήλ και οι ΗΠΑ να εξαλείψουν το Ιράν. Πρόκειται για μια ανιστόρητη και πολύ επικίνδυνη άποψη, διότι άλλοι Αμερικανοί αναλυτές, μετρώντας τα κουκιά και τα δεδομένα επί του εδάφους, έχουν δει ότι το Ιράν, για να το καταλάβουν όπως είχαν καταλάβει το Ιράκ, θέλουν να κινητοποιήσουν 500.000 Αμερικανούς στρατιώτες που δεν τους έχουν οι ΗΠΑ διαθέσιμους. Και πάλι το Ιράν είναι τριπλάσιας έκτασης από το Ιράκ. Το Ιράν είναι μια τεράστια χώρα με ερήμους, με μεγάλα αστικά κέντρα. Για να επιτύχουν, να διατηρήσουν κατοχή, όχι να την επιτύχουν, να την διατηρήσουν, θέλουν 500.000, δηλαδή με εμπλοκή τύπου Βιετνάμ. Και χωρίς να είναι βέβαιο άρα ούτε μπορεί να βομβαρδιστεί. Κύριε Πρέσβη, μήπως ο στόχος είναι απλώς η ανατροπή του θρησκευτικού καθεστώτος των μουσουλμάνων δηλαδή, και με την προσδοκία ότι αυτοί που θα έρθουν θα είναι πιο εύκολα διαχειρίσιμοι ή καλύτεροι στο διάλογο με τη Δύση και με τις ΗΠΑ και με το Ισραήλ? Εάν καταλάβουν οι ΗΠΑ στην Τεχεράνη όπως κατέλαβαν τη Βαγδάτη και βάλουν εκεί κάποιον ενεργούμενο της επιλογής τους, βεβαίως ναι, αλλά αυτό δεν υπάρχει. Δηλαδή βομβαρδίζοντας το Ιράν, το μόνο που κάνουν είναι συσπυρώνουν τον κόσμο, ο οποίος διαφωνεί με το καθεστώς και το αντιπαλεύει σε πάρα πολλά επίπεδα, το συσπυρώνουν γύρω του. Διότι οι Ιρανοί πάνω απ' όλα έχουν την αίσθηση ότι το κράτος τους είναι η πατρίδα τους, ότι το ιρανικό έθνος, το ιρανικό κράτος που επιχειρούν να καταστρέψουν κατά καιρούς εισβολής, αυτό είναι η πατρίδα τους. Το Ιράν υπάρχει ως έθνος διότι λειτουργεί εδώ και 4.500 χρόνια ως αυτοκρατορία. Συνεπώς θα το συσπυρώσουν γύρω τους, θα υπάρξει όπως έγινε και το πόλεμο και με τον πόλεμο με τον Σαντάμ Χουσέιν, όταν εισέβαλε το 1980 ο Σαντάμ Χουσέιν επί 9 έτη, τότε προδιαγράφονταν όλα ρόδινα για τους εισβολείς.
και οι Σουνίτες Άραβες υπήρχαν στο δυτικό Ιράν και στην Τεχεράνη γινόταν εμφύλιος πόλεμος ανάμεσα στους Ισλαμιστές και τους αριστερούς και οι αξιωματικοί της αεροπορίας ήταν άνθρωποι του Σάχ οι περισσότεροι και απεδείχθη ότι οι σαχικοί αξιωματικοί στο στρατό, στο ναυτικό, οι κομμουνιστές αξιωματικοί που ήταν πάρα πολύ στο ιρανικό ναυτικό, όλοι συνασπίστηκαν και πολέμησαν μια χαρά μαζί με τους Ισλαμιστές εναντίον υπό την καθοδήγηση του τότε επιτρόπου του Χομενή για τον πόλεμο, που ήταν ο Ραφσαντζανί Μακαρίτης πια, και ο Χαμενέη, ο σημερινός ηγέτης. Πάντως, κύριε Πρέσβη, ο οποίος, συγγνώμη κύριε Καλυτερίδη, επιτρέψτε μου, ο οποίος Χαμενέη θεωρείται από τις αναλύσεις της CIA μετριοπαθής και φιλοδυτικός. Ο Χαμενέη, ο νυν ηγέτης, τότε ως επίτροπος, επειδή είχε έρθει σε παρασυνιακές συνομιλίες με το Ισραήλ για να πάρει αντιαρματικούς πυράβλους που τον ενδιέφεραν, θεωρείται ο άνθρωπος και υπάρχουν και διαλλακτικός. Ναι. Υπάρχει και η επίσκεψη που έκανε ο πρώην σύμβουλος Εθνικής Ασφαλείας του Κάρτερ και ο Όλιβερ Νόρθ κομίζοντας δώρα του Ρέιγκαν, μεταξύ των οποίων μια αγία γραφή με ιδιόχειρη υπογραφή του Ρέιγκαν, ένα ζεύγος πιστολιών Colt, αυτά που βλέπουμε στα Far West με ελεφαντόδοντο, και ένα κέικ. Και έβγαλαν ανακοίνωση οι Ιρανοί και είπαν ότι το βιβλίο είδαμε ότι δεν είναι δηλητηριασμένο και επειδή είναι άγιο βιβλίο το στείλαμε στο μουσείο. Τα πιστόλια τα στείλαμε στο μέτωπο, το κέικ το φάγανε στο αεροδρόμιο. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα, κύριε Πρέσβη. Εμείς θα ξεκινήσουμε το δεύτερο μέρος της εκπομπής με τα καθαρά επιχειρησιακά χαρακτηριστικά της επίθεσης του Ιράν εναντίον του Ισραήλ, αλλά θα δούμε και ποιοι είναι οι λόγοι, θα μας πει και ο κύριος Πρέσβης, που επέβαλαν την ενεργό εμπλοκή 5 χωρών στην αντιμετώπιση αυτής της απειλής. Θα ξεκινήσουμε το δεύτερο μέρος με την επίθεση που έκανε το Ιράν εναντίον του Ισραήλ τη νύχτα της 13ης προς 14η Απριλίου. Τότε λοιπόν, επειδή υπάρχουν και ορισμένοι τεχνικοί λόγοι που επέβαλαν την έναρξη της επίθεσης τις 6 ώρα το απόγευμα, η οποία στο έδαφος ή στον αέριο χώρο κοντά στο Ισραήλ εκδηλώθηκε στις 3 ώρα το πρωί. Γιατί? Διότι ξεκίνησαν πρώτα να εκτοξεύονται τα μη επανδρομένα αεροσκάφη, γιατί συγκεκριμένα τα Σαχέντ εκτοξεύονται από καταπέλτη. Εκτοξεύτηκαν λοιπόν το απόγευμα του Σαββάτου, γιατί αυτά πετούν με περίπου 180 χιλιόμετρα την ώρα, άρα για τα 1000 τόσα χιλιόμετρα χρειάζονται περίπου 6 και 7 ώρες για να φτάσουν στον στόχο τους. Άρα το Ισραήλ εκτόξευσε ένα μεγάλο αριθμό Σαχέντ, το Ιράν, Σαχέντ προς το Ισραήλ. Στη συνέχεια έκαναν το κατάλληλο χρονοδιάγραμμα μετρώντας, υπολογίζοντας τον χρόνο που θα χρειαζόταν να φτάσουν στο στόχο οι βαλιστικοί πύραυλοι και οι πύραυλοι κρούζ, και έτσι όλα αυτά, μη επανδρομένα αεροσκάφη, βαλιστικοί πύραυλοι και πύραυλοι κρούζ έφτασαν περίπου την ίδια ώρα, λίγο πιο μπροστά τα μη επανδρομένα αεροσκάφη, στο στόχο, στην περιοχή του στόχου. Για ποιον λόγο λοιπόν 350 μη επανδρομένα αεροσκάφη, βαλιστικοί πύραυλοι και κρούζ? Για να επέλθει ο λεγόμενος κορεσμός στο σύστημα αντιαεροπορικής άμυνας και αντιπυραυλικής άμυνας του Ισραήλ και να βρουν τρόπο να περάσουν από αυτό το φράγμα πυρών οι συγκεκριμένοι πύραυλοι, οι υπερηχητικοί πύραυλοι, και να πλήξουν 2 σημαντικές βάσεις, τη βάση Ραμών και τη βάση Ναβατίμ, που η Ναβατίμ θεωρείται η σημαντικότερη αεροπορική βάση του Ισραήλ, και μάλιστα υπάρχουν, που δεν είναι επιβεβαιωμένο αυτό, κάποια δημοσιεύματα των Ιρανών που μιλούν ότι χτυπήθηκε και ο πυρηνικός σταθμός του Ντιμόνα, που κατά πάσα πιθανότητα αυτό είναι και ανακριβές, το αναφέρομαι όμως γιατί έχει... Εδώ λοιπόν υπάρχει εμπλοκή 5 χωρών πλην του Ισραήλ. Είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Βρετανία, Γαλλία, Ιορδανία και Σαουδική Αραβία. Και εδώ, κύριε Πρέσβη, υπάρχουν 2 ζητήματα. Πότε πρόλαβαν
αυτές οι χώρες να κινητοποιήσουν δυνάμεις για να αντιμετωπίσουν, το ένα ερώτημα, και το δεύτερο γιατί. Δηλαδή, αν έχει την αδυναμία αυτήν το Ισραήλ να αντιμετωπίσει μια ιρανική επίθεση, θα την έχει και την επόμενη φορά και τη μεθεπόμενη φορά. Και την επόμενη και τη μεθεπόμενη θα είναι όλες αυτές οι δυνάμεις δίπλα στο Ισραήλ. Κύριε Καλετερίδη, καταρχάς πώς βρέθηκαν εκεί? Είχε προειδοποίηση. Οι Ιρανοί ειδοποίησαν μέσω του Ελβετού πρέσβη, ο οποίος εκπροσωπεί τα συμφέροντα των ΗΠΑ στο Ιράν και ο συνάδελφός του στην Ουάσιγκτον τα συμφέροντα του Ιράν στις ΗΠΑ. Επειδή δεν έχουν διπλωματικές σχέσεις. Επειδή οι τηλεθεατές ίσως να μην γνωρίζουν, οι ΗΠΑ από τότε που κατέλαβαν ο όχλος την πρεσβεία. Από τον Ιούλιο του 1980 και μετά έχουν διακόψει τις διπλωματικές τους σχέσεις με το Ιράν. Και εκπροσωπούνται από την Ελβετία. Από την Ελβετία. Ναι. Και μέσω Τουρκίας υπήρξε η ειδοποίηση προς τους Ισραηλινούς απευθείας αυτή τη φορά. Ο στόχος ήταν σαφής, να δείξουν ότι έχουν τον όγκο πυρός που θα μπορούσε να διαπεράσει, να κορέσει μία άμυνα. Από την άλλη πλευρά οι Ισραηλινοί φοβήθηκαν ότι αυτά τα σαχέντ, τα 300 σαχέντ που ερχόντουσαν πάνω τους ήταν το πρώτο κύμα. Και ακριβώς επειδή ήταν ήδη σε μεγάλο αριθμό, γι' αυτό ζήτησαν και έσπευσαν οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Ορδανία πάνω από το έδαφος της, αλλά και βρετανικά αεροσκάφη και γαλλικά αεροσκάφη να πετάξουν πάνω από το Ισραήλ, να πετάξουν πάνω από το Ιράκ, ώστε να μπορέσουν να ανταποκριθούν σε περίπτωση που ακολουθούσε δεύτερο πλήγμα. Το Ιράν, σύμφωνα με δυτικούς υπολογισμούς, έχει 3.000 πυράβλους. Συνεπώς, αν είχε αφιερώσει καμιά εκατοστή σε αυτό το χτύπημα, πυράβλους κρούς και πυράβλους βαλιστικούς, ως δεύτερο κύμα, δηλαδή τη στιγμή που έφταναν αυτά τα αργοκίνητα, οι αργοκίνητες υπτάμενες βόμβες και τις αντιμετώπιζε η αεράμινα του Ισραήλ, εγγίζοντας τα όρια του κορεσμού, ερχόντουσαν και οι πύραυλοι κρούζ που θέλουν γύρω στην ώρα για να φτάσουν, και ερχόντουσαν και οι βαλιστικοί που χρειάζονται 9 με 16 λεπτά ανάλογα την ταχύτητα, θα υπήρχε πρόβλημα. Εξού λοιπόν και έσπευσαν και ενεπλάκησαν όλες αυτές οι αεροπορίες για να αποφύγουν το ενδεχόμενο να υπάρχουν περισσότερα. Γιατί οι Ιρανοί είχαν πει ότι θα χτυπήσουν, δεν είχαν πει με πόσα θα χτυπήσουν. Λοιπόν, τους κόστισε στους Ισραηλινούς μόνο πάνω από 1 δις 37 εκατομμύρια. Με δυτικούς υπολογισμούς, αυτά που έστειλαν οι Ιρανοί πρέπει να τους κόστησαν 130-135 εκατομμύρια. Οπότε βλέπετε το κόστος της άμυνας είναι ανυπόφορα υψηλό αν πρόκειται να επαναλαμβάνονται τέτοια πλήγματα. Άρα, εδώ πέρα βλέπουμε ότι η τακτική της ακρίδας του ευκίνητου πλην όμως ανθιστάμενου εντόμου που δεν μπορεί να το βρει ο ελέφαντας για να το ποδοπατήσει, η τακτική που είχε προκρίνει ο Σουλεϊμανί, φτιάχνοντας ένα δίκτυο αποκεντρωμένο, ένα μοσαϊκό γύρω από το Ισραήλ, ώστε να ξεπεράσει το πρόβλημα της απόστασης. Εξού και οι Σιήτες του Νοτιού Λιβάνου Χεσμολά, αλλά επίσης εξού και οι σιητικές πολιτοφυλακές από όλο τον κόσμο, από το Αφγανιστάν, από το Τατζικιστάν κτλ., οι οποίες προσπαθούν να διεισδύσουν στα υψώματα του Γκολάν, από τη Συριακή μεριά, να φτάσουν κοντά στα σύνορα του Ισραήλ. Τα πλήγματα όμως έρχονται από μακριά. Και αυτό κλείνω λέγοντας ότι αυτό μου θυμίζει τον παραδοσιακό τρόπο μάχεστε των Ιρανών στα αρχαία χρόνια. Πίσω από την παράταξη των οπλιτών και των υπαίων στα άκρα υπήρχαν οι τοξότες, οι οποίοι έστειλαν ένα σύννεφο από βέλη στην αντίπαλη παράταξη. Αυτό που θα σκέπαζε τον ήλιο. Που θα σκέπαζε τον ήλιο. Το υποσκύειν. Ναι, και δεν μπορούσαν οι άλλοι να τους πλήξουν. Οι τοξότες έβαλαν ασφαλείς και έβαλαν πολλά και διαδοχικά βέλη. Αυτό το μοντέλο κατά περίεργο τρόπο επαναλήφθηκε τώρα. Έδειξαν ότι έχουν την παραγωγική ικανότητα, ότι έχουν το know-how κτλ. Και λέω ότι εάν πραγματικά μπει σε πόλεμο το Ιράν, δύο θα είναι οι συνέπειες. Πρώτα απ' όλα θα κλείσουν τα στενά του ορμούς.
και η Δύση θα πάθει νεφρική ανεπάρκεια, δεν θα έχει πετρέλαιο, διότι το 25% του πετρελαίου που καταναλώνει η Ευρώπη περνάει από εκεί. Από το πετρέλαιο που έρχεται από το Ιράκ, το πετρέλαιο που έρχεται από, από ένα κομμάτι της Σαουδικής Αραβίας, Εμιράτα, Μπαχρέιν, Ντουμπάι, όλα αυτά. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερο, από το βόρειο, από τη Συρία και από το Λίβανο θα πληγεί το Ισραήλ. Θα πληγεί και το Ισραήλ έχει ένα πρόβλημα περιορισμένου γεωγραφικού χώρου και αυτό είναι ένα μειονέκτημα που δεν μπορεί να αναιρεθεί. Θα ξαναπάνε όλοι στα καταφύγια. Το πρόβλημα για τους Ισραηλινούς, εντάξει, είναι ένα πρόβλημα, αλλά για τους υπολείπους Ευρωπαίους διαλύεται όλη τους η οικονομία, γιατί μετά το εμπάργο στο ρωσικό πετρέλαιο, το πετρέλαιο που έρχεται από τον κόλπο καλύπτει τις άμεσες ανάγκες. Μην λέμε τι θα γίνει όταν αναπτύξουμε εναλλακτικές πηγές ενέργειας, όταν εκμεταλλευτούμε φυσικό αέριο που βρίσκεται στην Ανατολική Μεσόγειο κτλ. Τώρα η Ευρώπη λειτουργεί με αυτό το πετρέλαιο. Συνεπώς έχει συμφέρον και οι Ηνωμένες Πολιτείες που έχουν εκλογές και η Ευρώπη να μην πάμε σε γενική ανάφλεξη. Και δυστυχώς αυτό εξαρτάται όχι μόνο από τον Νετανιάχου, αλλά και από τους φανατικούς εξτρεμιστές, ζηλωτές, θρησκευόμενους Εβραίους, αυτούς με τα κοτσιδάκια και τους επίκους, οι οποίοι είναι οι πολιτικοί του σύμμαχοι. Αυτοί οι άνθρωποι είναι εξαιρετικά επικίνδυνοι, είναι το αντίστοιχο του ISIS για τον μουσουλμανικό κόσμο, για το Ισραήλ, είναι αυτοί οι άνθρωποι και βρίσκονται στην εξουσία, είναι υπουργοί. Λοιπόν, να κλείσουμε αυτήν την σελίδα προς το παρόν και ας ελπίσουμε να μην χρειαστεί να την ξανανοίξουμε, να σας ξαναεπιστρατεύσουμε, κύριε Πρέσβη. Να πάμε σε ένα πολύ σημαντικό ζήτημα που συνέβη στο Συμβούλιο της Ευρώπης. Στο Συμβούλιο της Ευρώπης η συγγήτρια ήταν η κυρία Ντόρα Μπακογιάννη, πρώην Υπουργός Εξωτερικών, η οποία ομολόγησε ότι δέχθηκε πιέσεις και αναγκάστηκε να αλλάξει την εισήγησή της για να γίνει θετική, για να γίνει πλήρες μέλος του Συμβουλίου της Ευρώπης στο Κωσυφοπαίδιο. Να πούμε στους τηλεθεατές μας ότι το Κωσυφοπαίδιο και το ψευδοκράτος, αυτή η αποσχιστική οντότητα στα κατεχόμενα, ήταν και είναι μέχρι στιγμής παρατηρητές του Συμβουλίου της Ευρώπης. Δηλαδή έχουν ίδιο καθεστώς. Και η Ελλάδα, δια της κυρίας Μπακογιάννη και στη συνέχεια δια της ψήφου που ακολούθησε, ψήφισαν όλοι οι βουλευτές Νέας Δημοκρατίας που εκπροσωπούν την Ελλάδα στο Συμβούλιο της Ευρώπης, ψήφισαν υπέρ της εισόδου του Κωσυφοπεδίου και αυτό που μένει τώρα είναι η απόφαση σε επίπεδο υπουργών. Τι σημαίνει αυτό για την Κύπρο, για την ελληνική εξωτερική πολιτική, για τη Σερβία, για την Κύπρο, για τα εθνικά μας συμφέροντα? Επιτρέψτε μου μία διόρθωση. Το παρατηρητές στο Συμβούλιο της Ευρώπης ήταν το Κωσυφοπαίδιο, αλλά δεν ήταν ποτέ η του Δουβουκού, το ψευδοκράτος. Δεν ήταν ποτέ, παρά τις προσπάθειες, δεν είχε γίνει αποδεκτό, διότι για τον απλούστατο λόγο ότι η Κυπριακή Δημοκρατία είναι μέλος του Συμβουλίου της Ευρώπης και έχει βέτο. Όλες οι αποφάσεις για το ποιο θα καλέσουμε παρατηρητή λαμβάνονται ομόφωνα και δεν έχει συνενέσει η Κύπρος παρά τις πιέσεις. Τότε αυτό που διάβασα σε μέσον της κυπριακό μέσο ήταν λάθος, οπότε αναγνωρίζω το λάθος. Έχω χάσει, έχω αφιερώσει 6 χρόνια από τη ζωή μου, 3 χρόνια επιτόπου και άλλα 3 στην κεντρική υπηρεσία για το Συμβούλιο της Ευρώπης και ξέρω καλά πώς λειτουργεί ως διεθνής οργανισμός. Τώρα, αυτό που έκανε η κυρία Μπακογιάννη, η οποία τυπικά ως εισηγήτρια ραπορτέρ για ένα θέμα δεν δεσμεύεται από την εθνική θέση, κρίνει κατά συνείδηση. Αλλά το γεγονός ότι τη συνείδησή της την ψήφισε όλη η κοινοβουλευτική ομάδα της Νέας Δημοκρατίας στο Συμβούλιο της Ευρώπης, στην κοινοβουλευτική συνέλευση του Συμβουλίου της Ευρώπης, δείχνει ότι ήταν μια κομματική απόφαση. Έτσι. Κυβερνητική. Κυβερνητική, για να μην πούμε οικογενειακή και το κάνουμε το θέμα χειρότερο ακόμη. Λοιπόν, και ο κύριος Οικονόμου και κάποιοι άλλοι εκεί βουλευτές, οι οποίοι δεν τους συγκρατεί η μνήμη μου γιατί δεν έχουν λάμψει στην άσκηση των καθηκόντων τους, εψήφισαν την πρόταση της κυρίας Μπακογιάννη. Τι λέει αυτή η πρόταση? Ότι μπορεί το Κωσυφοπαίδιο να είναι κράτος μέλος. Εισηγείται προς τους υπουργούς
η κοινοβουλευτική συνέλευση να την κάνουν κράτος μέλος. Ενώ δεν είναι κράτος μέλος στον ΟΗΕ. Δεν είναι κράτος μέλος στον ΟΗΕ. Για να δούμε λοιπόν. Το Συμβούλιο της Ευρώπης στηρίζεται πάνω στη χάρτα, στη διακήρυξη δικαιωμάτων του ανθρώπου. Έτσι. Πληρεί τις προδιαγραφές της διακήρυξης στο Κωσυφοπαίδιο, έχει ανεξάρτητη δικαιοσύνη, έχει, η εκτελεστική εξουσία είναι... Η δικαστική εξουσία είναι ανεξάρτητη από την εκτελεστική εξουσία. Υπάρχουν γνήσιες και ελεύθερες εκλογές για όλους τους κατοίκους. Ή μήπως κάποιοι πρέπει να αλλάξουν, όπως λέει και στην έκθεσή της η κυρία Μπακογιάννη, πρέπει να αλλάξουν υπηκότητα οι Σέρβοι, να αποποιηθούν τη Σερβική και να πάρουν την Κωσοβάρικη για να μπορέσουν νόμιμα να ψηφίζουν. Αυτό το πράγμα, το Κωσυφοπαίδιο, είναι ένα κράτος το οποίο το έφτιαξε το ΝΑΤΟ και η Γερμανία, ακροτηριάζοντας περαιτέρω τη Σερβία, και ζει με μια οικονομία η οποία στηρίζεται στο μαύρο χρήμα από ναρκωτικά, από διακίνηση λευκής σάρκας, από διακίνηση όπλων. Αυτά. Δεν παράγει τίποτε. Όταν λέω τίποτε, πέρα από αυτά τα τρία πράγματα... Κύριε Πρέσβη, πέρα από αυτό, τι σημαίνει για την Κύπρο αυτή η αναγνώριση? Για την Κύπρο. Είναι ένα φοβερό προηγούμενο και γι' αυτό οι Κύπριοι βουλευτές ψήφισαν εναντίον. Είναι ένα προηγούμενο. Όμως ότι ο κύριος Τουρναρίτης φιλοξένησε την κυρία Πακογιάννη μαζί με τα μέλη ολόκληρης της ελληνικής ομάδας που εκπροσωπείται στην κοινοβουλευτική συνέλευση, τους φιλοξένησε και προσπάθησε να τους πείσει ότι δεν είναι αυτό που νομίζετε. Και στη συνέχεια ακολούθησε η ψηφοφορία. Άρα και ο κύριος Τουρναρίτης με το Δυσί που καταψήφισε είναι στο κόλπο, θα έλεγα. Η οικογένεια Τουρναρίτη, γενικός εισαγγελέας στα πρώτα χρόνια της κυπριακής εξέγερσης από το βρετανικό ζυγό, ήταν ο κύριος Κρήτον Τουρναρίτης. Νομίζω αυτός είναι της οικογένειας. Εν πάση περιπτώσει, είναι μια οικογένεια η οποία θα έλεγα ότι έχει παράσχει μεγάλες υπηρεσίες στους Βρετανούς και στους εκάστοτε κατακτητές στην Κύπρο. Η στάση ορισμένων Κυπρίων βουλευτών, οι οποίοι χαρακτηριστικά υποβούτσισε ότι υπάρχει τόσο μαύρο χρήμα στο Κωσυφοπαίδιο, ώστε δεν μπορεί να το αγνοήσει κανείς. Υπονοώντας ότι έχουν εξαγοραστεί οι ψήφοι από μαύρο χρήμα. Γιατί όταν προωθείς ναρκωτικά, όπλα και λευκή σάρκα, το χρήμα σου πρέπει να νομιμοποιηθεί. Έχεις άφθονο, αλλά δεν μπορείς να το δώσεις. Κάτω από το τραπέζι, λοιπόν, μπορείς να το δώσεις σε μερικούς ανθρώπους και θα ήταν πολύ ενδιαφέρον να δούμε το πόθεν έσχες όλων των βουλευτών, όχι μόνο των Ελλήνων, που ψήφισαν υπέρ της εισαγωγής του Κωσυφοπεδίου σε μερικά χώρα. Κύριε Πρέσβη, πριν πάμε στο τέλος της εκπομπής, να θίξουμε δύο θέματα. Το ένα είναι τα θαλάσσια πάρκα και το άλλο είναι η επικείμενη επίσκεψη του Έλληνα Πρωθυπουργού που σχετίζονται. Από πού προέκυψε αυτή η ιστορία με τα θαλάσσια πάρκα και αν κατά την άποψή σας αυτή η αναγγελία της δημιουργίας των δύο θαλασσίων πάρκων συνάδει με την πολιτική που ακολουθεί η κυβέρνηση Μητσοτάκη απέναντι στην Τουρκία. Δηλαδή, μήπως ήταν άλλη μια αφετηρία άλλης μιας ελληνοτουρκικής κρίσης για να χωθεί πιο βαθιά η Τουρκία στο Αιγαίο μετά από αυτή την κρίση? Διότι είδαμε ότι είχαμε και ευθείες απειλές από το Τουρκικό Υπουργείο Άμυνας. Δεν θα επιτρέψουμε, Πώς προέκυψε αυτό το θέμα με τα θαλάσσια πάρκα? Επιτρέψτε μου να επισημάνω ότι τα θαλάσσια πάρκα βρίσκονται δυτικά, στο 90% της εκτασής τους, βρίσκονται δυτικά του 25ου Μεσημβρινού. Είναι δηλαδή για την Τουρκία στα πλαίσια της συνορεύουσας ζώνης. Η Τουρκία τι επικαλέστηκε? Επικαλέστηκε τη συνθήκη της Βέρνης, το σύμφωνο της Βέρνης. 1976, ο κύριος Τζούνις, διευθυντής πολιτικών υποθέσεων, με τον Μπιλγκέν, διευθυντή πολιτικών υποθέσεων του τουρκικού ΙΠΕΞ, υπέγραψαν αυτό το σύμφωνο που λέει ότι οι δύο χώρες δεσμεύονται να απόσχουν μέχρι την διευθέτηση, μέχρι την υπογραφή του συνυποσχετικού, ναι, από προκλητικές ενέργειες στο Αιγαίο. Και όπως μας λένε οι Τούρκοι,
ανάμεσα στη Μήλο και στην Πελοπόννησο είναι Αιγαίο. Ανατολικά λίγο των Κιθήρων είναι Αιγαίο. Η Νέα Δημοκρατία δεν το πίστευε ότι οι Τούρκοι θα είναι τόσο θρασείς να πούν ότι οποιαδήποτε αδειοδότηση είναι άκυρη, διότι εμείς είναι αμφισβητούμενο έδαφος. Αμφισβητούμενο έδαφος οι Κυκλάδες. Βέβαια ψαρεύουν οι Τούρκοι εκεί. Στην πράξη το έχουν κάνει, ασκούν δικαιώματα, ψαρεύουν μέχρι 200 μέτρα από τις ακτές των Κιθήρων. Υπάρχουν φωτογραφίες, δεν λέω ανακριβίες. Και οι Τούρκοι, επειδή καταλαβαίνουν ότι πηγαίνουμε προς ένα παζάρι, μεγιστοποιούν τις απαιτήσεις τους. Και πραγματικά θα δείτε ότι η λύση που θα προτείνει η Νέα Δημοκρατία είναι να βάλει και τους Τούρκους στην εκμετάλλευση αυτών των αιωλικών πάρκων για να χαμηλώσουν οι τόνοι. Πρόκειται, το λέω πάρα πολύ διπλωματικά, πρόκειται για εθελόδουλους. Διότι δεν είναι δικά τους, δεν είναι του παππούλη τους να τα πουλήσουν τα θαλάσσια πάρκα. Η αποκλειστική οικονομική ζώνη ανήκει στον ελληνικό λαό, στο ελληνικό έθνος. Δεν έχει περάσει καμία τέτοια απόφαση ότι η αποκλειστική μας οικονομική ζώνη θα πάψει να είναι τόσο αποκλειστική από την Βουλή. Με μία σειρά. Και δεν έχει ερωτηθεί ο ελληνικός λαός. Και δεν έχει ερωτηθεί ο ελληνικός λαός. Με μία σειρά λοιπόν από κόλπα κοινοβουλευτικά, από μικρές κοινοβουλευτικές απάτες, μικρές διαδοχικές κοινοβουλευτικές απάτες, προσπαθούν να βρούνε υπό την επίνευση των Αμερικανών και υπό την επίνευση των Γερμανών να βρουν έναν τρόπο συνεννόησης με τους Τούρκους. Οι Τούρκοι ανεβάζουν το τίμημα αυτής της συνεννόησης. Κύριε Πρέσβη, σε περίπου 2 μήνες έχουμε ευρωεκλογές. Λιγότερο από 2 μήνες. Σε λιγότερο από 2 μήνες. Πρωτοστατήσατε στην συγκρότηση μιας επιτροπής για την εθνική κυριαρχία και την Κύπρο, την οποία την υπέγραψαν στην αρχή 15 άτομα, ένας από αυτούς είναι και ο Μιλών και εσείς φυσικά, και καταρχάς να μας πείτε, στους τηλεθεατές μας δηλαδή, τι είναι αυτή η επιτροπή για την εθνική κυριαρχία και την Κύπρο. Δεν πρωτοστάτησα. Υπήρξαν μια σειρά από ανθρώπους όπως ο Δημήτρης ο Κούβερας, όπως ο πρέσβης ο Λεωνίδας ο Χρυσανθόπουλος, που πραγματικά αξίζουν τον τίτλο ότι πρωτοστάτησαν. Βοήθησα και εγώ με τις δυνάμεις μου να φτιαχτεί αυτό το κείμενο και ένας από τους 15, ναι. Ένας από τους 15, υπήρξαν και πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι δεν υπέγραψαν και οι οποίοι μας βοήθησαν με παρατηρήσεις και τα λοιπά. Δεν υπέγραψαν γιατί είναι μέσα στον κρατικό μηχανισμό και θα καταστούν αντικείμενα διώξεων αν υπέγραφαν την αρχική. Υπάρχουν διώξεις στην Ελλάδα το 2024? Όχι. Είναι όσο υπάρχουν και οι εξωγήινοι. Λοιπόν, υπήρξαν άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά δεν μπορούσαν να υπογράψουν, μας βοήθησαν. Κατεβαίνουμε στις εκλογές, όχι γιατί θέλουμε να φτιάξουμε ένα ακόμη κόμμα, δεν είμαστε κόμμα, δεν θα μετατραπούμε σε κόμμα. Ποτέ. Όχι, δεν είναι η πρόθεσή μας αυτή, ναι. Και σε αυτό είμαι απόλυτα σταθερός. Είμαστε μια κίνηση πολιτών για την εθνική κυριαρχία και την Κύπρο. Είπαμε ότι φτιάχνουμε έναν φορέα πολιτικό ειδικού σκοπού, που είναι η κυριαρχία και η Κύπρος, τα οποία είναι θέματα ευρύτατα. Δηλαδή, οι επιπτώσεις της έλλειψης κυριαρχίας φτάνουν μέχρι το γιατί είναι ακριβή η βενζίνη στην Ελλάδα, γιατί υπάρχει διαφθορά στην Ελλάδα, γιατί γίνανε τα τέμπη στην Ελλάδα κτλ. Αλλά βέβαια ο σκληρός πυρήνας είναι αυτό που συμβαίνει, η αποσυναρμολόγηση της άμυνάς μας έναντι της Τουρκίας, προκειμένου να στείλουμε αυτά τα όπλα, αλλά και τους χειριστές τους πλέον, διότι έχει έλλειμμα η Ουκρανία και σε ανθρώπους, μετά τις ευρωεκλογές να τα στείλουμε συντεταγμένα, όπως ζητάει ο κύριος Μακρόν, με τη στολή τους στην Ουκρανία. Άρα για αυτά τα θέματα που θα έπρεπε να είναι το μείζον και όχι αν έχει βαρύ χέρι ο τάδε ευρωβουλευτής και τι έκανε τα 600 χιλιάρικα και η άλλη ευρωβουλεύτρια η οποία δεν μπορούσε να θυμηθεί πώς τις είχαν προκύψει μέσα στη βαλίτσα. Λοιπόν, αντί να συζητάμε αυτά, να στείλουμε στην Βουλή ανθρώπους οι οποίοι είναι ειδικοί πάνω σε σοβαρά θέματα. Και μέσα στο ψηφοδέλτιό μας υπάρχουν
5 διπλωμάτες, υπάρχουν 2 ανώτατοι στρατιωτικοί, και υπάρχουν γιατροί, υπάρχουν επιστήμονες και υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι έχουν πορεία ζωής. Εμείς, ακόμη και αν εκλεγούμε, και ελπίζω ο ελληνικός λαός να μας τιμήσει με την ψήφο του και να εκλέξουμε ευρωβουλευτή, αυτός ο ευρωβουλευτής δεν θα είναι επαγγελματίας ευρωβουλευτής, δεν θα φτιάξει μια Παπαδημούπολη στις Βρυξέλλες. Κάθε χρόνο θα αλλάζει. Θα είναι ο πρώτος στους σταυρούς, μετά ο δεύτερος στους σταυρούς, ο τρίτος στους σταυρούς. Αντιλαμβανόμαστε την παρουσία μας στην Ευρωβουλή σαν την επάνδρωση ενός πολυβολίου. Το θέμα είναι να ρίχνει το πολυβόλο μέσα από το οχυρό και όχι ποιος θα το χειρίζεται. Και έχουμε πολλούς και ικανούς χειριστές για αυτή τη δουλειά και θέλουμε να εξηγήσουμε στον κόσμο ότι σε αντίθεση με όλους τους άλλους δεν πάμε στην Ευρωβουλή για τον πολύ καλό μισθό που έχουν οι ευρωβουλευτές. Κύριε Πρέσβη, να ρωτήσω κάτι. Ειλικρινά όμως, και δεν το λέω προσχηματικά, χωρίς να θέλω να πω ότι ανάμεσα στους καλλιτέχνες, στους τραγουδιστές, στους ηθοποιούς, στους αθλητές, στους ποδοσφαιριστές δεν υπάρχουν και άνθρωποι άξιοι να εκπροσωπήσουν τη χώρα. Αν έχουν αναπτύξει δράση, αλλά εάν έχουν διακριθεί σκηνοθετώντας πορνοτενίες, αν αυτό είναι η μεγαλύτερη τους τέτοια, δεν νομίζω ότι έχουν θέση σε κανένα ψηφοδέλτιο. Αυτό θα ήθελα να ρωτήσω. Στο ψηφοδέλτιό σας έχετε ηθοποιούς, δημοσιογράφους? Δημοσιογράφους έχουμε. Μάλιστα, ναι. Δημοσιογράφους έχουμε. Δεν έχουμε... Αθλητές, ηθοποιούς. Δεν ξέρω αν κάποιοι είναι και... Το να είναι κάποιος αθλητής ή ηθοποιός δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να είναι. Το είπαμε αυτό από την αρχή, προς Θεού. Αλλά εμείς δεν έχουμε βάλει ανθρώπους. Δεν ακολουθήσαμε την τακτική που ακολούθησε. Της Πασαρέλας. Εντάξει, το Ριζοσπαστικό Κόμμα εξέλεξε βουλευτή στην Ιταλική Βουλή το 2006, στέλνοντας μια πορνοστάρ και με το σύνθημα είναι η Βουλή τέτοιο, στείλτε του στην. Ναι. Λοιπόν, εμείς δεν κάνουμε αυτό το πράγμα, γιατί ο στόχος μας δεν είναι να εκλεγούμε. Ο στόχος μας είναι να φέρουμε στο επίκεντρο της συζήτησης αυτά τα θέματα. Αν τα φέρουμε, θα εκλεγούμε. Είναι η Ευρωβουλή, το Ευρωκοινοβούλιο, οι Βρυξέλλες, είναι χώρος στην κατάσταση που έχει καταλήξει, δεν λέω καταντήσει, αν και ίσως θα έπρεπε, η Ευρώπη, η Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι χώρος που μπορεί να βοηθήσουμε τα εθνικά μας θέματα, γιατί είδαμε την Κύπρο, μια πολύ μεγάλη εθνική επιτυχία, πιστεύω, της Κύπρου πρόσφατα στη Σύνοδο Κορυφής. Ο κ. Χριστοδουλίδης πέτυχε τη διασύνδεση της ευρωπαϊκής πορείας της Τουρκίας με την πρόοδο του Κυπριακού. Και είδαμε ότι το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών εξέδωσε μια οργίλη ανακοίνωση, άρα είναι και η Ευρώπη χώρος που μπορούν να υπηρετηθούν. Είναι και η Ευρώπη χώρος αν θέλει κανείς. Υπήρχαν Έλληνες ευρωβουλευτές, δυστυχώς αυτούς που ξέρω εγώ και νομίζω ότι ξέρω καλά, ήταν όλοι στο χώρο της αριστεράς, ο Μιχάλης ο Παπαγιαννάκης, ο Λεωνίδας ο Κύρκος, οι οποίοι ακριβώς επειδή δεν ήταν εξαγορασμένοι από τα λόμπι και επειδή σαν άνθρωποι αυθύπαρκτοι δεν χρειαζόντουσαν πολιτικό καθοδηγητή, είχαν αποσπάσει το σεβασμό των πάντων και των πολιτικών τους αντιπάλων για την προσωπικότητά τους και για τη δουλειά τους πάνω απ' όλα. Και ο Αλέκος ο Αλαβάνος επίσης. Έτσι. Είχαν ένα βεληνικές πολύ πέρα από τις κομματικές προτιμήσεις. Από τότε μέχρι τώρα στέλνουμε συστηματικά στην Ευρώπη ανεπαρκείς ανθρώπους, ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν τις δυνατότητες ούτε και τη διάθεση όμως. Με αποτέλεσμα να είμαστε πρωταθλητές στη διαφθορά. Και όταν λέω να είμαστε πρωταθλητές στη διαφθορά και στα πικάντικα, το λέω πάλι πάρα πολύ διπλωματικά. Εμείς, επαναλαμβάνω, κατεβάζουμε ψηφοδέλτιο σε μια εκλογική αναμέτρηση. Δεν γινόμαστε κόμμα, παραμένουμε κίνηση πολιτών. Ο στόχος μας είναι ο ακτιβισμός, οι πολίτες να πάρουν στα θέματα εθνικής άμυνας, εθνικής κυριαρχίας και στην υπεράσπιση του Κυπριακού τα πράγματα στα χέρια τους. Και πιστεύω ότι θα το πετύχουμε αυτό. Ένα μόνο, κύριε Καλεντερίδη. 1.400.000 συμπολίτες μας ψήφισαν, υπέγραψαν την πρόταση της κυρίας Καριστιανού για αλλαγή του συντάγματος, της νομοθεσίας, προκειμένου να καταργηθεί η ετεροδικία βουλευτών και υπουργών. Αυτοί οι άνθρωποι είναι η εκλογική δεξαμενή στην οποία απευθυνόμαστε. Οι άλλοι που τα βρίσκουν όλα είναι ευτυχισμένοι με τα πάντα, σε αυτούς δεν έχουμε. Οι άλλοι οι οποίοι στέλνουν τηλεπερσόνες στη Βουλή
δεν μας ενδιαφέρουν. Αυτό το 1,4, αν μπορέσουμε να πάρουμε έναν στους 10, θα έχουμε φωνή μέσα στην Ευρωβουλή, θα έχουμε τις δυνατότητες, χωρίς να μας κυνηγάει καμία κυρία Αδηλίνη για διασπορά ψευδών ειδήσεων, να πούμε τι έγιναν στα Τέμπη, να μιλήσουμε, να πούμε τα πράγματα με το όνομά τους, να κάνουμε ερώτηση για τα χαμένα email της κυρίας Ούρσουλα προς τον κύριο Μπουρλά, να πούμε δηλαδή, να θέσουμε δηλαδή τον δάχτυλο επί των τύπων των ύλων. Κύριε Πρέσβη, εμείς ούτως ή άλλως σας χρειαζόμαστε στην εκπομπή μας, είστε πολύτιμος βοηθός. Επειδή έχω υπηρετήσει κοντά σε διπλωμάτες επί μια εξαετία, γνωρίζω ότι στο ελληνικό διπλωματικό σώμα υπάρχουν φωτεινές προσωπικότητες που υπηρέτησαν και υπηρετούν το ελληνικό κράτος με πάθος. Εμείς σας θέλουμε έτσι αγωνιστή, ούτως ή άλλως, πάντως όποτε χρειαστεί θα σας επιστρατεύουμε για την εκπομπή μας. Ευχαριστούμε για άλλη μια φορά που είστε μαζί μας. Κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό η εκπομπή έχει φτάσει στο τέλος της. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα, ελπίζω χωρίς κάποιο έκτακτο γεγονός, που θα είμαστε και πάλι μαζί. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα λοιπόν να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.